Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι η εκπομπή Πρόληψη και Υγεία και σήμερα θα μιλήσουμε για το νερό και για την ενυδάτωση του ανθρώπινου οργανισμού. Κοντά μας για αυτό το λόγο έχουμε τον κύριο Γιώργο Λεκάκη, που είναι διατροφολόγος, ψυχολόγος, για να μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο θέμα, αλλά και κάποιες λύσεις όταν αφυδατωθεί ο ανθρώπινος οργανισμός. Τα λέμε σωστά? Μια χαρά. Πολύ σωστά. Λοιπόν, πρώτα όμως θα ξεκινήσουμε από τα απλά για να μας καταλάβουν οι τηλεθεατές. Ενυδάτωση, τι σημαίνει? Η ενυδάτωση είναι μια πολύ σπουδαία διαδικασία βάσει της οποίας ο οργανισμός μπορεί να ανταπεξέλθει. Δηλαδή μην ξεχνάτε ότι το 75% του οργανισμού βρίσκεται μέσα σε ένα υδάτινο περιβάλλον. Το 85% των κυτάρων του εγκεφάλου είναι επίσης μέσα σε ένα υδάτινο περιβάλλον. Αν ζήσουμε 10, 15, 20 μέρες χωρίς φαγητό, δεν μπορούμε να ζήσουμε πάνω από 2 μέρες χωρίς νερό. Όπως επίσης αν χάσουμε το 20% του νερού μας, κινδυνεύουμε να πεθάνουμε. Πρακτικά λοιπόν η ενυδάτωση είναι πάρα πολύ σημαντική σε ό,τι αφορά την βιωσιμότητα του οργανισμού μας. Το πρόβλημα έχει να κάνει με την έλλειψη ενυδάτωσης. Την χρόνια υποκλινική αφυδάτωση την οποία λέμε εμείς. Και πώς εμείς ήδη δημιουργούμε πρόβλημα στον οργανισμό μας? Ο σύγχρονος άνθρωπος έχει πολλούς λόγους βάσει των οποίων αφυδατώνεται μακροπρόθεσμα. Οι δύο από τους κυριότερους είναι η κατανάλωση τροφών οι οποίες περιέχουν πάρα πολλές πρωτεΐνες ζωικής προέλευσης, όπως επίσης κυρίως τροφών οι οποίες είναι βιομηχανοποιημένες, που περιέχουν πάρα πολλές συμπυκνωμένες πρωτεΐνες. Οι πρωτεΐνες γνωρίζουμε ότι θέλουν τεράστιες ποσότητες νερό για να μπορέσουν να μεταβολιστούν. Επίσης η έλλειψη στη διατροφή μας λαχανικών και φρούτων, τα οποία πολύ εύκολα προσπερνούμε, αλλά είναι πάρα πολύ πολύτιμα σε σχέση με το νερό που περιέχουν. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της μάζας τους είναι νερό. Ο δεύτερος λόγος είναι αυτή η αίσθηση που επικρατεί ότι με τα διάφορα ροφήματα, αφεψίματα και αναψυκτικά μπορούμε να αναπληρώσουμε τα υγρά που χρειάζεται ο οργανισμός. Για αυτούς τους δύο λόγους λοιπόν τελικά δεν κάνουμε την ενυδάτωση η οποία πρέπει και σιγά σιγά οδηγούμεθα σε αυτό που λέμε χρόνια υποκλινική αφυδάτωση. Πάντως, ο σύγχρονος άνθρωπος, μου επιτρέψετε να πω ότι και γρήγορα γεύματα τρώει και έξοδο είναι τα περισσότερα γεύματά του, όχι σε σταθερή ώρα και καταναλώνει και πολλά αναψυκτικά. Αυτό έχει να κάνει με αυτό που σας είπα πριν, δηλαδή ένα αναψυκτικό μπορεί να έχει υγρή μορφή, αλλά δεν μας βοηθά στο νερό το οποίο χρειαζόμαστε. Και η αίσθηση που έχουμε όταν πίνουμε αναψυκτικό ότι έχουμε ξύπνηση. Είναι ακριβώς όπως το είπατε, αίσθηση. Ναι. Ουσιαστικά δεν προσφέρει τίποτα στον οργανισμό μας. Ακριβώς. Στη βιοχημία και στη φυσιολογία του οργανισμού δεν προσφέρει αυτό το οποίο χρειάζεται ο οργανισμός. Ξεκινά λοιπόν η αφυδάτωση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση στον οργανισμό, με ένα και μόνο στόχο. Τη διατηρησιμότητα της πηγής, τη διατηρησιμότητα της ζωής των κυτάρων. Έτσι λοιπόν ένας πολύπλοκος μηχανισμός που έχουμε, βιολογικού και υδραυλικού τύπου, έτσι τον ονομάζουμε εμείς, μπαίνει στη διαδικασία να εξοικονομήσει το νερό μέσα στο κύτταρο και να το περιορίσει στον εξωκυτάριο χώρο. Αυτό όμως έχει πάρα πολλές συνέπειες. Έχει αυτό που λέμε εμείς την παράπλευρη ανάπτυξη παθολογικών συμπτωμάτων. Τα παθολογικά δηλαδή συμπτώματα ποια είναι? Ξεκινούν από πονοκεφάλους, ημικρανίες, ζάκχαρο, υπέρταση, δυσπεψία, παχυσερκία, διαταραχές του νευρικού, ενδοκρινικού και νοσοποιητικού συστήματος, του άξονα όπως λέμε εμείς. Πάρα πολλά πράγματα που καλώς ή κακώς μάλλον, δεν τα συνδέουμε με την αφυδάτωση. Σας δίνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αν κάποιος έχει υπέρταση, λόγω της εγκυοσυστολής που γίνεται λόγω της αφυδάτωσης, απευθύνεται στο γιατρό, ο οποίος του δίνει διουρητικά. Άρα το πρόβλημα της αφυδάτωσης, το οποίο μας έχει οδηγήσει ενδεχομένως στην υπέρταση, αντιμετωπίζεται με φαρμακευτική παρέμβαση διουρητικών, τα οποία εκ νέου ενισχύουν την αφυδάτωση λόγω της διούρησης. Ναι, αλλά πώς μπορεί να γίνει αντιληπτό αυτό από τον ασθενή? Γιατί πηγαίνει σε έναν γιατρό, παρουσιάζει τα συμπτώματά του. Τι πρέπει να κάνει δηλαδή? Αυτό λέμε και εμείς ως Ινστιτούτο. Δηλαδή κάποιος ο οποίος απευθύνεται στο Ινστιτούτο Διατροφολογίας και Ορθομοριακής Θεραπευτικής, λέμε ότι βάση για να αποδώσει οποιαδήποτε φαρμακευτική ή διατροφική παρέμβαση στο θεραπευόμενο, η βάση είναι η σωστή ενυδάτωση. Πάνω στην ενυδάτωση, οποιαδήποτε φαρμακευτική προσέγγιση λειτουργεί πολύ καλύτερα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν θα πρέπει πρώτα να συμβουλευτούν διατροφολόγο.
Εκεί είναι ένα μεγάλο κενό στην ελληνική πραγματικότητα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι γνώσεις οι οποίες έχουν οι διατροφολόγοι είναι τρόποντινά περιορισμένες. Ως εκ τούτου, το Ινστιτούτο έρχεται να καλύψει αυτό το μεγάλο κενό. Δηλαδή, λέμε ότι πάντα σε συνεργασία με το συμβατικό γιατρό, δεν μπορούμε να τους αφήσουμε απ' έξω, δεν μπορούμε να πάρουμε την ευθύνη εμείς. Λέμε ότι πάντα σε συνεργασία μαζί του, ένα ενδεδειγμένο διατροφολογικό πρόγραμμα είναι ό,τι καλύτερο προκειμένου να αποδώσει οποιαδήποτε θεραπεία ακολουθεί ο ενδιαφερόμενος. Εγώ θα σταματήσω σε δύο θέματα που είπατε. Από τη μία αναφερθήκατε λίγο στους διατροφολόγους ότι δεν έχουν τις απαραίτητες ή τις επαρκείς γνώσεις και από την άλλη ότι εσείς ως Ινστιτούτο καλύπτετε αυτές τις γνώσεις. Δηλαδή, ο διατροφολόγος σήμερα για να φέρει τον τίτλο διατροφολόγος τι πρέπει να έχει? Είναι λίγο συγκεκριμένα τα πράγματα. Είναι λίγο όντως μπερδεμένη η κατάσταση. Όλοι μας έχουμε την αίσθηση των διατροφολόγων με κάποιες δίαιτες που παίρνουμε ή όταν θέλουμε να χάσουμε κιλά. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Στο εξωτερικό, που είναι πολύ πιο οργανωμένες οι καταστάσεις, τα διατροφολογικά τμήματα, ειδικά των νοσοκομειακών ιδρυμάτων, είναι πάρα πολύ οργανωμένα και μαζί με τους συμβατικούς γιατρούς, είτε συμβατικοί είτε και εναλλακτικοί, έχουν ένα σημαντικό ρόλο σε ό,τι αφορά αυτό που λέμε ψυχοσωματική υγεία του ανθρώπου. Άρα, αν θέλουμε να απευθυνθούμε στον Έλληνα πλέον ενδιαφερόμενο, θα λέγαμε ότι η συνεργασία του συμβατικού ιατρού με έναν διατροφολόγο ο οποίος έχει τις απαραίτητες γνώσεις, έχει τα εχέγγυα, νομίζω ότι θα του δώσει την πιο αποτελεσματική λύση. Μάλιστα. Και το άλλο που είπατε, η σχέση του γιατρού, του οικογενειακού γιατρού με τον διατροφολόγο. Ναι, μεν θα ακολουθούμε τις συμβουλές που μας δίνει ο γιατρός μας, αλλά θα πρέπει να συμβουλευόμαστε και τον διατροφολόγο. Αυτά τα δύο πρέπει να συμβαδίζουν πάντα. Και κατά πόσο οι Έλληνες ακολουθούν αυτή τη τακτική? Θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο ποσοστό δεν την ακολουθεί. Πάντα δηλαδή οι συμβουλές ή τις περισσότερες φορές οι συμβουλές του συμβατικού ιατρού είναι πρόσεξε λίγο αυτό ή κάνε και μια συγκεκριμένη διατροφή. Αυτό βέβαια έχει ένα θετικό αποτέλεσμα, αλλά όχι όσο θα μπορούσε να έχει. Όταν έχουμε μια συνεργασία, επιμένω σε αυτό, είμαι σχολαστικός και επιμένω, όταν έχουμε μια καλή συνεργασία ιατρού και διατροφολόγου, κλινικού διατροφολόγου όμως, σημαίνει ότι θα έχει ο θεραπευόμενος την καλύτερη δυνατή παροχή συμβουλών, ούτως ώστε να βρει και την καλύτερη θεραπευτική αντιμετώπιση του προβλήματός του ακριβώς. Επιφυλακτικοί λοιπόν οι Έλληνες? Μεγάλη στροφή τα τελευταία χρόνια. Επιτρέψτε μου, γιατί και ως ψυχολόγος που ξεκίνησα πριν από 12 χρόνια, υπήρχε μια σχετική επιφυλακτικότητα, αλλά βλέπουμε μια πολύ μεγάλη στροφή. Πλέον διακρίνει το αδιέξοδο της διαδικασίας. Μπορώ να τρώω ό,τι θέλω, μπορώ να πίνω ό,τι θέλω, μπορώ να ζω όπως θέλω, είμαι άτρωτος και αν τυχόν αρρωστήσω, τότε θα απευθυνθώ σε ένα συμβατικό ιατρό, θα μου δώσει ένα φάρμακο και θα γίνω καλά. Αυτό βλέπουμε ότι λειτουργεί λίγο αδιεξοδικά στις μέρες μας και πολύ μεγάλη μερίδα ανθρώπων, το βλέπουμε αυτό εμείς από την προσέλευση δηλαδή των ερευνών που κάνουμε, αλλά και από την προσέλευση των ανθρώπων, στρέφεται πλέον σε αυτή τη διαδικασία. Η μεγαλύτερη πλειοψηφία των ανθρώπων που έρχονται στο Ινστιτούτο έρχονται με δική τους πρωτοβουλία ή κατευθύνονται από άλλους γιατρούς ή από άλλους παράγοντες? Αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει ένα πολύ μεγάλο άνοιγμα στη συμβατική ιατρική, εκπαιδεύοντας ιατρούς οι οποίοι σε συνδυασμό με τις γνώσεις τους σε διάφορες περιπτώσεις μπορούν να λειτουργήσουν συμπληρωματικά και στο κομμάτι της διατροφολογίας. Άρα σε πρώτη φάση θα έλεγα ότι εμείς βοηθούμε να ανοίξει μια άλλη προοπτική στη συμβατική ιατρική, στους ιατρούς δηλαδή, οι οποίοι αυτή τη στιγμή απευθύνονται ο μέσος πολίτης, ο μέσος Έλληνας. Θα λέγαμε λοιπόν ότι σιγά σιγά εκείνοι έρχονται προς εμάς και εμείς αυτό που κάνουμε είναι απλά να ενημερώσουμε. Φυσικά το Ινστιτούτο ανήκει στο Παγκόσμιο Οργανισμό Ορθομοριακής Ιατρικής. Είναι ένας διεθνής οργανισμός, ένας παγκόσμιος οργανισμός και έχει στενή συνεργασία με πανεπιστήμια του εξωτερικού, όπως είναι του Surrey στην Αγγλία. Μάλιστα. Όταν κάποιος σας χτυπήσει την πόρτα στο Ινστιτούτο, σας λέει τα συμπτώματα, τι ακριβώς? Ότι έχω ένα πρόβλημα, ότι θέλω τη δική σας θεραπεία, τη συμβουλή σας, τι ακριβώς σας λέει, τι ακριβώς ζητάει? Κάτι τον έχει... Έχετε συνειδητοποιημένος, δηλαδή μέσα βρίσκεται σε σύγχυση και μπερδεμένος, που ζητάει τη λύση αλλά δεν ξέρει πώς να την παρουσιάσει? Θα έλεγα το δεύτερο. Γι' αυτό και αναπόκειται στη διακριτική ευχέρεια του κάθε επαγγελματία το πώς θα προσεγγίσει μια τέτοια κατάσταση. Το να έρθετε εσείς στο χώρο μου και να σας πω, να σας ακούσω 5 λεπτά και να σας πω λοιπόν θα κάνετε αυτό, γεια σας, νομίζω ότι δεν βοηθά.
Εμείς λοιπόν κάνουμε το εξής. Υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο κλινικό ερωτηματολόγιο. Ακούμε τον υποψήφιο θεραπευόμενο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ή πελάτη μας, για μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή γύρω στη μία-μισή ώρα, ούτως ώστε μας δίνει τη ευκαιρία να δούμε τι χρειάζεται αυτός ο άνθρωπος. Το να ακούμε είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι, η παροχή δηλαδή ανθρώπινης επαφής. Δεν τη συναντούμε συχνά στις μέρες μας. Έχει γίνει είδος πολυτελείας. Μπορεί να είναι πολυτελής ο χώρος στον οποίο πηγαίνουμε, αλλά η ανθρώπινη επαφή έχει γίνει είδος πολυτελείας. Μάλιστα, αυτό είναι το σίγουρο. Άλλωστε, είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα της εποχής μας που διανύουμε. Οι ηλικίες, τι ηλικίες έχονται? Από ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να μάθουν για τα παιδιά τους, τα οποία είναι μηνών και οι οποίοι θέλουν να κάνουν κάτι για εκείνα, μέχρι 80-85 χρονών, μιλώ για τους δικούς μου πελάτες. Οι γονείς που θέλουν να μάθουν για τα παιδιά τους και όπως είπατε είναι μηνών ακόμα, επειδή αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα ή γενικότερα για να τους θέσουν μια σωστή διατροφή? Έχουν θορυβηθεί με αυτά τα οποία ακούνε, βλέπουν όλες αυτές τα συστατικά, τις τοξίνες, τα φυτοφάρμακα, τις χρωστικές οι οποίες υπάρχουν σε όλα τα βιομηχανοποιημένα προϊόντα πλέον. Θέλουν να κάνουν κάτι για τα παιδιά τους, τα οποία παρεμπιπτόντως έχουν 3 σημαντικά σημεία. Πρέπει να το προσέξουμε αυτό. Έχουν πολύ πιο ευαίσθητο γαστρεντερικό, είναι πολύ πιο ευάλωτα στις τοξίνες και έχουν πολύ μεγαλύτερες ανάγκες σε σχέση με έναν ενήλικα. Οι γονείς λοιπόν, διαβάζοντας κάτι ή μαθαίνοντας κάτι, θέλοντας να προσέξουν ιδιαίτερα τα παιδιά τους, απευθύνονται σε κάποιον ειδικό, ρωτώντας τι μπορούν να κάνουν. Μάλιστα. Άντρες ή γυναίκες είναι αυτοί που σας συμβουλεύονται περισσότερο? Δεν θα έλεγα ότι έχουμε κάνει μια τέτοια στατιστική, αλλά θα έλεγα και από τα 2 φύλλα. Μάλιστα. Καλό αυτό. Πάμε λίγο, θέλετε να εξετάσουμε ένα-ένα τα προβλήματα και τα συμπτώματα της ενυδάτωσης και της αφυδάτωσης συγχρόνως? Βέβαια. Φαντάζομαι ότι το να μπούμε σε διαδικασία έτσι λεπτομεριών δεν θα βοηθούσε, απλά θα συνοπτικά τουλάχιστον να δώσουμε μια γενική εικόνα στους τηλεθεατές μας. Σας δίνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα με την χολυστερόλη που απασχολεί πάρα πολλούς Έλληνες και ειδικά στη χώρα μας όπου έχουμε μεγάλο ποσοστό παχύσαρκων και γαστρεντερικά προβλήματα τα οποία τα συναντούμε κατά κόρον. Σας δίνω λοιπόν ένα απλό παράδειγμα. Η μεγάλη συγκέντρωση, εναπόθεση μεγάλη συγκέντρωση και παραγωγή χολυστερόλης στις κυταρικές μεμβράνες γίνεται και λόγω της αφυδάτωσης. Επειδή η χολυστερόλη είναι υδροφοβική, δεν αφήνει να περάσει δηλαδή το νερό από το εσωτερικό του κυτάρου στο εξωτερικό, γίνεται μεγάλη παραγωγή στην μεμβράνη του κυτάρου, έτσι ώστε να προστατεύσει την ήδη υπάρχουσα υδατική ποσότητα μέσα στο κύτταρο. Εμείς αυτό το οποίο λοιπόν βιώνουμε είναι μια αύξηση της χολυστερόλης. Δεν ξέρουμε από τι προέρχεται. Και για ποιο λόγο συμβαίνει? Παίρνουμε λοιπόν φάρμακα και αυτό δεν μας λύνει το πρόβλημα, διότι συνεχίζεται η παραγωγή μεγάλης ποσότητας χολυστερόλης από τη στιγμή που είμαστε αφυδατωμένοι. Πάντως αυτό που έχω ακούσει είναι ότι πολλές φορές, όπως η υπέρταση που είπατε, η χολυστερόλη, έχω ακούσει ανθρώπους που ακολουθούν μια θεραπεία, μια φαρμακευτική θεραπεία, συνταγή τέλος πάντων που τους έδωσε ο γιατρός και δεν έχουν λύσει το πρόβλημά τους. Παραμένει το πρόβλημά τους. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Μάλιστα. Θα πρέπει λοιπόν να το κοιτάξουν και από την άλλη πλευρά, από τις διατροφικές συνήθειες γενικότερα και το θέμα της ενυδάτωσης. Ακριβώς. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμείς δεν ανακαλύψαμε την πυρίτιδα. Μιλάμε για πράγματα τα οποία έχει μιλήσει και ο Ιπποκράτης και ο Θαλής χιλιάδες χρόνια πριν. Αυτό το οποίο ερχόμαστε και λέμε είναι τι δεν κάνουμε. Το ότι πίναμε νερό, αυτό είναι στηριγμένο σε όλη μας την φάση, σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Έτσι, ξέρουμε τον πολύ γνωστό νερό πηγή ζωής. Αν δεν το κάνουμε λοιπόν, μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε τι αποτέλεσμα, τι ολέθριο αποτέλεσμα έχει μακροχρόνια στην υγεία μας. Μάλιστα. Το άλλο θέμα που προκύπτει είναι γενικότερα με τις ημικρανίες που φαίνεται ότι βασανίζουν αρκετούς από εμάς. Είναι αποτέλεσμα μιας αγκιοσυστολής η οποία γίνεται προκειμένου να διατηρηθεί η ποιότητα του αίματος στα εγγεία. Να σας κάνω γνωστό ότι πάρα πολλά εγγεία λόγω της αφυδάτωσης δυσλειτουργούν με αποτέλεσμα να ανεβαίνει η θερμοκρασία του σώματος, να έχουμε λοιπόν αυτές τις ευαισθητοποιήσεις στις νευρικές απολύξεις και ουσιαστικά να μας οδηγούν σε αυτές τις μικρανίες